Hello guys, Nightmare King ξανά κοντά σας. Σήμερα παίζουμε Untamed. Παίζουμε μαζί με δύο φίλους μου, τον Φανούρη και τον... πες το... Δεν έχω όνομα, μην το ψάχνεις. Ο μικρός κλέφτης. Ω, τι είναι αυτό και το MOV. Είναι ωραίο game, είναι free στο Steam. Είναι free στο Steam, αν θέλετε κατεβάστε το. Είμαι ο μόνος από την παρέα που έχει. Τι είναι αυτό? Όχι, έχω κι εγώ όπλο, πόσες φορές θα το πω. Δεν με νοιάζει. Εγώ δεν έχω... Περιμένετε με εκεί, Λοιπόν, εγώ θέλω να σκοτώσω αυτόν εδώ τον Αράπη. Αυτόν εδώ τον Πακιστάν, εδώ μπροστά μου. Με σκοτώσει. Headshot! Τέλεια, τώρα χάλασα τις σφαίρες μου. Δεν βλέπω τίποτα στο feed. Τα fuck. Περιμένετε με εκεί, Και αφήστε μου και εμένα τίποτα, καλό παιδά. Λοιπόν, εγώ τώρα πάω με την Τζουγκουράνα να σκοντώσουμε. Το loot μου το θέλω πίσω παρακαλώ μόλις έρθω. Ποιο loot σου, αυτό εξαφανίστηκε. Αυτό το πήραμε, τώρα είναι δικό μας. Δεν έχει τέτοια. So fuck yeah. Βρήκα μια πατάτα και μια ντομάτα. Ωραία. Ένα πλυντήριο. Fuck sake. Ουί. Φάουλουμε την ποτάτα. Στο μεταξύ, Φάνου που είσαι ρε, Φανούρη που είσαι? Βρήκα μπαντάνα. Είμαι κοντά στο montage. Montage, οκ. Βασικά είμαι στο Trayor Beach, στην παραλία δίπλα είμαι. Λοιπόν, ελάτε στο prison, απέναντι στη φυλακή ελάτε. Κάτσε, πού είσαι? Μα χρειάζομαι όπλο κι εγώ για να έρθω στο prison, δεν πάρθω έτσι. Ναι, όντως. Και εγώ... θα έρθω. Πάμε στο police station, πάμε στο μπατσικό. Πάμε, ελάτε μία prison να συναντηθούμε. Α, δεν έχει. Πάμε να χωθούμε εδώ μέσα, στα καράβια. Εδώ μέσα, στο καράβι, άμα μπούμε στο καράβι έχει τελελό loot. Γιατί δεν πεθαίνει αυτό το πράγμα? Θέλω κι εγώ να πάρω τίποτα από όλοι αυτοί. Πήγαινε ρε. Πέθανες. Όχι, μη φοβάσαι. Βοηθάω. Assist. What the fuck. Ωραίος. Bitch. Μπαμ. Άλλη μια. Μπαμ. Άντε γεια. Για να δω που είμαι. Είμαι στην παραλία. Τα fuck. Θα πάτε στο καράβι εσείς. Είμαστε στο καράβι, δεν θα πάμε. Ναι, είμαστε έξω από το καράβι. Κοίτα εδώ ένα γαμμένο. Μπαμ. Εμείς είμαστε γρήγοροι, δεν είμαστε το Φανούρη. Ναι, όχι πως με σκοτώσει. Έλα παίξουμε Minecraft, κοίτα τι βρήκα. Τι. Όπα. Πάμε να σπάσουμε. Πρέπει να σπάσουμε το stone τώρα πρώτα, για να πάμε να βρούμε iron. Όχι, το όνειρό μου να βρούμε. Νομίζω ότι κάποιος είναι εδώ κοντά, βλέπω ανοιχτά τα cases. Τα containers. Μπορεί να έχει πέρασει απλώς και να έχει φύγει. Ναι. Ξέρεις τι βρήκα? Υπάρχει κάτι στην παραλία. Με κυνηγάνε όλα τα ζόμπι. Τα fuck. Έτσι, έχει πολλά ζόμπι να ξέρεις. Fuck. Run. Πάω πάνω στο πλοίο εγώ. Πες μέσα, μπούκαλε γρήγορα, μας κυνηγάνε. Φύγε. Βαράς. Μαλάκα τα φέρνεις όλα εδώ πάνω. Όχι μαλάκα πεθαίνω. Φύγε από τη μέση. Πηγαίνω στο prison. Πήγαινε πίδα στη θάλασσα, Πάμε να πηδήξουμε στη θάλασσα, έλα. Έλα εδώ. Υπάρχουν φούλοι. Πίδα γρήγορα. Φίλε ωραίος. Πέθανε. Ελάτε στο prison. Prison, παιδιά, θα σας περιμένω στην ακτή. Τα fuck. Και ο prison μαλάκα, εγώ είμαι μέσα. Ελάτε απέναντι, σας περιμένω στην ακτή. Ερχόμαστε ρε, σκάσε. Περιμένουμε και τον Ιάκωβο. Ναι, ήρθαμε και δύο μαζί. Όπα, μη, σταμάτα πελεπίδα. Θέλω να σκοτώσω αυτό και το ζόμπι. Σκοτώσε το. Εγώ πάω να λουτάρω εδώ πάνω. Το έχουνε κλειδώσει ρε οι πούστιδες. Ξέρεις τι έχει μέσα? Το βλέπω. Τι έχει? Καραμπίνες και τέτοιες μαλακίες. Έχουνε λουτάρει. Εγώ βρήκα όπλο. Εγώ χρειάζομαι ζωή και όπλο. Βρήκα το brute force. Εγώ βρήκα κιάλια. Καραμπίνες. Κάτσε να το πάρω. Κοιτάξτε τι βρήκα. What the fuck κοιτάξτε. Μπράβο Φανούρη. Μπράβο Φανούρη, χαίρεσαι.
Κάτσα πυροβολήσω να φέρω. Πάρτε τα για να έχουμε να φτιάξουμε σπίτι. Ω, βρήκα ένα καπέλο. Πελοπίδα, μην πας εκεί πέρα, μην πας εκεί πέρα. Φόρεσα ένα καπέλο. Είδα πόσα ζόμπι υπάρχουνε. Τώρα με κάνουν boys. Πόσα τα, δύο είναι. Πάμε, έλα, χώσου. Χώσου, Βανδούρη, χώσου. Χωρέστε χωρίς εμένα. Ωραία, ρε. Με πιστόλι. Όχι με πιστόλι, ρε βλάκα, κοίτα πως είναι. Ή όχι, ναι, με πιστόλι. Εγώ χώρω με πιστόλι. Πάμε, πιου. Ξεσκέτει. Πιου, πήρα την brute force. Όχι, δεν την πήρα. Headshot. What the fuck. Σκότωσα το Βανδούρη. Το πήρε. Όπα, έρχεται κι άλλη, θα σου τη δώσω. Σκότως το. Θα σε σκοτώσει και... Όπα, βρήκα ένα κλειδί. Handcuffs key. Ωραία, λοιπόν, ποιος θέλει την καραμπίνα, Ιάκωβε, τι θέλεις? Ναι. Έλα, πάρ' την. Μαλάκα, χρειάζομαι το loot οπωσδήποτε, μαλάκα. Θέλω φάει, έχω κι εγώ μια καραμπίνα, εντάξει. Ωραία, εγώ την έβαλα. Πάω να φτιάξω... Είμαι ο killer τώρα με την καραμπίνα. Ελάτε εδώ. Περιμένετε, μέσα στα φανούρι να ξέρεις γίνεται της τρελής, πρόσεχε. Ναι, είναι γεμάτο ζόμπι, φίλε. Ένα λεπτό να φτιάξω κάτι, Φίλε, μπορεί να μην έχει ωραία γραφικά, αλλά είναι παιχνιδάρα. Κοίτα, και εδώ το έχουν λοκάρει τα αρχίδια. Εδώ μέσα το έχουν κάνει base, ρε. Τι πλάκα κάνεις? Έχει πόρτα. Ναι, κανονικά. Ένα λεπτό, καλύψτε με ένα λεπτό, κάνω κάτι. Α, βρήκα σιγαστήρα, νομίζω, δεν ξέρω τι στο μπούτσο αυτό. Ωραία, ευχαριστώ, Πελοπίδα. Οκ. Μου ευχαριστείς. Αχ, με τριμίτα. Πασμένα ρε μαλάκα, δεν πάντα πάρω, τα έχουν αφήσει όλα με μηδέν. Γιατί τα έχουν λοκάρει? Λοκάρει. Fuck's sake. Για να μην τα Μην πυροβολήσεις. Δεν έχω με τι να το βαρέσω. Oh shit, μα ακολουθάει ζόμπι. Μπράβο ρε. Φανούρις. Οπ. Πίσω σου. Πυροβολήστε. Ιάκωβε, φύγε γιατί θα σκοτώσω. Φτάνει, μην πυροβολάς. Γιατί δεν μπορώ να το κάνω loot ρε πούστη μου. Η καραμπίνα, φίλε, γαμάει. Κοιτάξτε εδώ αίμα. Περίοδος. Ένα παιχνίδι που λέγεται Chainsaw. Όχι. Κατάνα βασικά. Κατάνα. Την πήρα. Πού? Φέρτηνα. Σε παρακαλώ. Φέρ το κατάνα, σε παρακαλώ. Πάρ' το. Αλήθεια. Α, είναι δύο κιόλας. Πελεπέδα, τι θέλεις την κατάνα? Ό,τι θέλεις. Πετάξατε και τις δύο, δώσε μου τη μία ρε Ιάκωβε. Δεν με νοιάζει. Μην το τη δώσει. Δεν έχω άλλο κατάνα πάνω μου. Ένα έχω. Έλεγε δύο, τέλος πάντων, οκ. Δεν πειράζει, θα κρατήσω το πιστολάκι μου. Καλά κάνεις ρε. Μα δεν έχει άλλη ρε. Δεν έχω άλλη δεύτερη πάνω μου. Την έχουν λοκάρει ανοιχτή την πόρτα, πόσο έξυπνη. Φίλε, το κατάνα είναι τέλειο. Μαλάκα, δεν είναι και τόσο δύσκολο, είναι βαρετό. Κάτσε να κατεβάσουμε λίγο την κάμερα. Ποιο είναι βαρετό? Υπερβολικά είμαι πάνω. Ραγκ. Ποιο είναι βαρετό? Ότι δεν έχει πολλά ζόμπι. Ίσως επειδή σίγουρα θα έχει έρθει κάποιος να γαμίσει στη βάση. Παιδιά, πάμε, δεν έχουμε εξερευνήσει όλη τη βάση ακόμα βασικά. Ναι, και πρώτα απ' όλα πρέπει να ξεκινάμε για να φτιάχνουμε και το σπίτι μας. Σε λίγο. Πάμε μία απέναντι, θέλω να δω πως είναι απέναντι. Ναι, εκεί πέρα, εκεί που θα φτιάχνουμε. Φανούρι, βρήκες chainsaw? Όχι, τελικά ήταν κατάνα. Όποιος βρει ή chainsaw να μου το δώσει για να κόβουμε ξύλο. Όχι, βρήκα την κατάνα ήταν. Fuck shake. Λοιπόν, πάμε απέναντι. Πάμε. Πάμε κάτω από τη θάλασσα, παιδιά, να είμαστε μυστικοί. Είμαστε spies. Μη βαράς ρε. Μας σκοτώνεις, Ιάκωβε. Νόμιζα πως παίζει να δω όπλο κάτω από τη θάλασσα. Θα πνιγείς, τόσο ηλίθιος. Ξέχασε ότι μπορείς να πνιγείς κιόλας. Ρε φίλε, περιμένετε με λίγο. Θα σε περιμένω στην ακτή ρε. Όχι, εδώ, μες στο νερό. Τι είναι αυτό το πράγμα εκεί στην απέναντι στεριά, έχει κάποιος binoculars? Ναι ρε, υπερβολικό είναι.
Έλα, θέλω να σκοτώσω ξανά το φανούρι. Όχι. Έλα. Μόνο. Πού είναι ο φανούρις? Έλα, πιάσανα. Όχι εγώ. Ο Φανούρης είναι αυτός που τρέχει εκεί πέρα. That fucking devil. It was at this moment that he knew. He fucked up. Έλα ρε μαλάκα, μα το Θεό. Κοίτα που με σπάναρε τώρα. Ελάτε εσείς εδώ τώρα. Ελάτε εσείς εδώ τώρα. Φανούρης is down. Ελάτε εσείς εδώ τώρα. Μαλάκα, κλαίω. Πάρτε μου τα πράγματα και ελάτε εσείς εδώ τώρα. Δεν έχω χώρο. Τα πράγματα σου τα κλέψαμε, βασικότατο. Ναι, τελειώνετε, ελάτε εδώ τώρα. Πρέπει να βρεις καινούργια πάλι. Ναι, ελάτε εδώ, τελειώνετε ρε μαλακίες. Κρίμα ρε Φανούρι με τις μαλακίες σου τώρα, έλεος. Ναι. Είδες, για άλλες μαλακίες. Αυτά παθαίνεις όταν ρωτάς τι αμάξι είναι αυτό. Μαλάκα του τα κλέψε. Εντάξει. Λοιπόν, ελάτε εδώ και δώστε τα μου, τελειώνετε. Τι, πρέπει να πληρώσεις. Ζάκια. Πρέπει να πληρώσω. Οπα. Νομίζω υπάρχει player εδώ πέρα. Α, όχι, δεν υπάρχει. Παίρνω τα σημαντικότερα, Κοιτάξτε που με σπώναρε ρε. Πού? Την καραμπίνα μου μόνο θέλω, αυτό θέλω. Ποια? Και ελάτε εδώ πέρα, δεν είναι τίποτα λουταρισμένο. Εγώ μια χαρά βλέπω, έχουμε πάρει και τα πράγματα του Φανούρη, μια χαρά είμαστε. Ναι, να μας σκότωσε τον αμέα ρε Ιάκωβε, σε παρακαλώ σκότωσε τον. Γιατί εγώ τι έκανα? Μου κοροϊδεύεις πουστή. Εσύ είσαι αυτός μας έβαλε στη φυλακή και δεν είχε τίποτα. Έλα εδώ κι εσύ τώρα, έλα για τα θέλω κόλλο σου. Γιατί? Σκότωσε τον. Die noob! Μαλάκα. Σκότωσες. Ναι. Ωραία. Δεν το δείχνεις στο feeder. Όχι, με κυνηγάει σόπι! Λοιπόν, ελάτε εδώ που είμαι εγώ, ελάτε τώρα μία. Παιδιά, συγγνώμη. Καλά, Μαλάκα! Φανούρη. Έχει τα διπλάσια πράγματα από σένα αυτός πάνω του. Ποιος? Ο τέτοιος, πώς το λέει φίλε, δεν ξεχνάω. Πελοπίδας. Ο Πελοπίδας. Φίλε, sorry, έπρεπε, ξέρεις μωρέ πως είναι αυτά. Ναι, πώς να κλέψεις. Πού τον σπώναρα ακριβώς τον Πελοπίδα? Μαλάκα, πώς σε χωράγανε όλα αυτά πάνω σου, εμένα δεν χωράνε. Ιάκωβε. Πρέπει να φτιάξεις λίγο το χώρο, είναι ένα κολπάκι. Ιάκωβε. Έλα. Λοιπόν, ελάτε στο Stratford. Και θα πάμε στο military Εγώ base, έρχομαι να σε ελάτε μία στο σκοτώσω, Stratford. Φανούρη. Του βάλες ιδέα να με σκοτώσει. Άρα Ναι, έρχομαι να σε μαλάκα, σκοτώσω. και εσύ το ίδιο έκανες πριν. Λοιπόν, έλατε μία στο Stratford. Όχι. Ναι, αλλά εσύ σε άλλη περίπτωση. Εσύ πρέπει να πεθαίνεις, το αξίζει. Ναι, εσύ, Φανούρη, άστα. Πού είστε? Είμαστε στην άκρη. Πού είσαι εσύ? Εγώ αυτή τη στιγμή είμαι στο Starford από κάτω ακριβώς τα γράμματα που λέει. Ωραία, έλα στην είσοδο, θα σε περιμένουμε εκεί. Εγώ τουλάχιστον. Ναι, Όχι. αυτά, τώρα μάλιστα. Εγώ δεν έχω τίποτα πάνω μου. Δεν Είμαι πειράζει. πάλι γυμνός. Για το βίντεο. Είμαι μεθυσμένος. Ποιος είναι αυτός? Ένα ζόμπι. What the fuck, κάτσε να το πυροβολήσω. Ένα άλογο. Ιάκωβε, κοίτα. Φανούρη ήταν ένα άλογο. Άλογο. Ναι, εκεί πέρα κάτι τρέχει. Μέσα στο νοσοκομείο πέρα. Δώσε μία την καραμπίνα, ρε Ιάκωβε. Και θα σου δώσω. Όπα, το fire axe. Θα σου δώσω το fire axe μου. Έχω μπαλτά, με ενδιαφέρεσαι. Oh, thank you. Σταμάτα, Νικό. Δεν υπάρχει. Όχ, άλογο είναι αυτό, όντως. Και αυτό είδα κάτι να τρέχει. Ελάφι είναι αυτό, παιδιά, βρήκαμε ελάφι. Πού, εδώ? Ναι. Στο παιχνίδι. Ναι, ρε. Με παγιδεύσαν τα ζόμπι. Πάει ο Πελοπίδας. Τον βλέπω. Ή εσείς αυτός? Όχι, Δεν έχω εσύ. τέτοια κούρι ρε φίλε. Ένας μπαλντάς, θα μου Πού? δώσει νερό. Ναι, κάτσε, προσπαθώ να βρω που είναι η shotgun μου. Ναι, θες το νερό σου, ναι. Βοήθεια, βοήθεια. Εγώ παίρνω, Να το, εγώ πάρ' το, παίρνω φάρμακα, πάρ' ρε. το, πάρ' το. Στο πέταξα. Πήρα Να το, φάρμακα. εδώ είναι. Για καβε, πάρ' το. Έχεις μήπως και το πιστόλι μου? Ναι. Το θέλεις?
Άμα το θέλεις κράτη να πω. Thank you. Έχω ήδη από έχω ένα fire axe, θέλεις fire axe. Δεν θέλω τέτοιο όπως το λένε. Water. Στο έδωσα, το πήρες. Γιατί δεν έχει αμάξια το σερβερ. Παιδιά, βρήκα τέτοιο ρε κουτάκι που σου δίνει απευθεία ζωή. Μπράβο ρε πελοπίδα, φύγε από εκεί πελοπίδα, φύγε από εκεί. Πάρα. What the fuck. Oh shit. Πίσω σας. Oh shit. Πάμε παιδιά, μην πυροβολάτε κοντά σε μένα και στον πελοπίδα, Ιάκωβε. Πελοπίδα, έλα εδώ. Όχι. Κοίτα, πάρε ρε, καραμπίνα σου. Με σκοτώσε μαλάκα, άσε με λίγο. Η καραμπίνα σου ρε βλάκα. Το φανούρι κοίτα ρε μαλάκα, είναι σε φάση κάθεται να πάρει το loot και αμέσως τα ζόμπι έρχονται από πάνω του. Φίλε, τι δίνουν τα ζόμπι, γαμάει, εδώ δίνουν πολλά. Πάμε στο καφέ παιδιά. Ένα ελάφι. Βασικά αυτό είναι guns, sorry. Δεν έχετε ξαναδεί αλάφι. Πιάστε το ελάφι, έχει μπαγκάρι. Μόλις έφυγε. Και με κυνηγάνε 30 Πιλάφι ζόμπι. δεν έχουμε ξαναδεί, όχι. Βοήθεια. Φύστον! Πελοπίδα είσαι εσύ που σε κυνηγάνε 200 ζόμπι. Εγώ είμαι. Όχι. Ραν. Μαλάκα κοίτα το κυνηγάει όλο το σερβερ. Έλα έξω, θα σε βοηθήσουμε. Εγώ έχω Έλα φύγει. έξω. Στον πελοπίδα πάω. Φάτε τον πελοπίδα. Φάτε τον αράπη. Όχι, δεν έχω μόνο μπαλντά. Να. Έλα Νίκο, μην κουνάς όλα τα φράγματα. Άγιο πελοπίδας. He's dead, εσύ είσαι εδώ. Δεν έχω σφαίρι για το πιστόλι μου. Πόσα Πάω να σώσω τον ζόμπι. Ιάκωβο. Έπρεπε να κάνω reload. Άστα ρε φίλε, εγώ με πρόχω, τα σκότωσα όλα. Δεν κάνει reload όμως. Παίζει να σου έχω δώσει το δικό μου πλάκι που είναι άδειο. Το δικό σου είναι πίσω. Πού πίσω? Το παράτησα πίσω. Ρε παιδιά, ένα αυτοκίνητο υπάρχει σε αυτή την πόλη. Φίλε, ναι, δεν έχω δει ούτε ένα αυτοκίνητο. Στο σερβερ. Τα έχουνε. Εδώ πέρα. Αγελάδα! Βρήκα αγελάδα! Βρήκα αγελάδα! Ναι, κι εγώ. Ξέρει ότι ερχόμαστε. Γιάνκοβε, κοίτα από πάνω της. What the fuck? Really, nigga? Κοίτα εδώ τι έκανε. Την πυροβόλη. Την Και η Ελλάδα σε βάση. Μπρα. Πέθανε. What the fuck, τι είναι όλο αυτό το base? Ένα σπιτάκι εκεί πέρα, Πελεπίδα, πήγαινε τσεκάρε πως είναι κλειστό. Μην πάνε με τζάμπα, να δούμε τι είναι εδώ πέρα εμείς. Μαλάκα, κοίτα base, πόσο μεγάλο είναι. Δρόμιο, στρατός. Ναι, δεν είναι το military base ρε. Εκεί σας έλεγα να πάμε. Ναι, πάμε, ελάτε. Χωθείτε. Και αμάξι, σωθήκαμε. Έχει 3 αμάξια. Το ξέρω ρε, πολλά πράγματα. Να που πήγανε τα αμάξια. Είναι γεμάτο όπλα εδώ. Ιάκωβε, περίμενε, θα περιμένουμε την Εγώ βρήκα loot και φαΐ, είμαι πολύ καλυμμένος. Σταμάτα εκεί που είσαι, Ιάκωβε, σταμάτα εκεί που είσαι. Πρέπει να προετοιμαστούμε, μην το σκοτώσει το ζόμπι με σφαίρες. Σταμάτα εκεί. Ποιες σφαίρες ρε, εγώ να το καρφώ στο κεφάλι. Περίμενε, πρέπει να έρθουμε να πάρουμε σχέδιο. Άντε, ναι, όντως. Εγώ χώνομαι. Περίμενε, όχι, περίμενε. Τι σχέδιο και μαλακίες ρε, αφήστε τα αυτά για τους νουμπάδες. Να περιμένουμε τον Πελοπίδα τουλάχιστον, περίμενε. Έλα, σκοτώνει μετά. Κατάνα. Green smoke grenade βρήκα. Κράψε, εγώ βρήκα μπλε. Ωραία, περιμένουμε εδώ τον Πελοπίδα, Εγώ πάω στον πρώτο πύργο. Το αμάξι είναι ανοιχτό, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Μπούκα ρε το μέσα, κοπάνα το. Όχι, θα το χρειαστούμε ρε. Σκότωσε αυτά τα ζόμπι να πάμε πάνω να αλτάρουμε. Περίμενε, πάω είναι πολύ εύκολο ρε, γιατί φοβάστε να χωθείτε. Τα ζόμπι είναι πολύ άχρηστα. Τι βρήκες? Δεν έχω χώρο! Το fuck? Βρήκες? Λέω αυτό. Αυτό. Μου έχεις δώσει όντως νερό. Τώρα το βρήκα. Storage. Αλήθεια. Όχι ρε, το έχουνε κλείσει. Όχι ρε πούστη, τα έχουνε κλείσει όλα αυτά. Τους μούλους. Έλα ρε πούστη, τι μούλοι είναι αυτοί.
Τα fuck. Βρήκα military knife, παιδιά. Πρέπει να ρίξουμε βόμβες. Όχι βόμβες, βόμβες. Χειροβομβίδες. Χειροπομπίδες. Εύκολο. Να το. Α, σκότωσα ένα zombie και μου έδωσε πολυβόλο. Πλάκα κάνεις. Κοίτα, πού είσαι. Πέταξε άσπρο καπνό. Κοίτα, πού είσαι. Εδώ. Εγώ είμαι στον άσπρο καπνό. Κοίτα. Ρε το μούλο, το είδα. Κάτσε μήπως βρω κι εγώ τίποτα εδώ πέρα. Όχ, βρήκα black. Άντε γεια, το πήρα. Fuck. Μην είσαι κοντά μου, το βαράω, έτσι. Πίσω σου. Για να δούμε. Άστο. Ωραίος. Για να δούμε εδώ πέρα. Έχω βρει 3. Black grenade. Κοίτα εδώ, γιατί θα κλείνουν ρε. Τι μου πας τα κλάπα αρχίδια. Και αυτό κλειστό είναι. Όλα κλειστά Απ' είναι. την άλλη είναι ανοιχτό. Άκου λογική, απ' την άλλη είναι ανοιχτό. Αυτός κάτι θα μου δώσει καλό, πιστεύω. Θέλω να πιστεύω ρε φίλε πως ανεβαίνουν εκεί πάνω. Θέλω να το μάθω πραγματικά. Κοίτα τα πελοπίδα, κοίτα τα πελοπίδα. Πελοπίδα τρέχα έτσι όπως έτρεχες. Fuck. Α, βαρέθηκα, δεν έχει φάση. Δεν έχει φάση αν δεν μπορείς να σκοτώσεις κάποιον. Φανούρι. Δεν θα πάρουμε και το loot, αυτό είναι το χειρότερο. Ναι, τι είναι αυτό το πράγμα. Όχ, ένα πράσινο καπέλα. Αυτό πιστεύω είναι καλό, κάτσε να το βάλω, να το πάρω μαζί μου. Βρήκα ένα... Αυτό που βάζει σφαίρες ρε μέσα, στρατιωτικό όμως. Γεμιστήρα μήπως. Ποιος το έχει λου... βρήκα... Μαλάκα, βρήκα ένα από τα πιο γαμάτα μαχαίρια. Δεν βάλω λουτάρουμε τίποτα, τα έχω κλειδώσει όλα ρε. Ναι τα μουνόπανα. Μου την έσπασαν τώρα. Ελάτε στο μαύρο καπνό που ρίχνω. Έχουν κλειδώσει και τα αυτοκίνητα, γάμισέ τα μαλάκα. Μπείτε μέσα, μπείτε μέσα. Ένα λεπτό. Θα το γεμίσω μαύρους καπνούς. Θα του μανιάσει. Κοίτα εδώ πως τα έκανα. Το καλύτερο μαχαίρι, military knife. Αυτό έχω. Και εγώ το πήρα αυτό. Το κατάρα είναι καλύτερο. Καλά με το military είναι γρήγορα, τίποτα. Πάμε στον Ιάκωβο. Πού στηδες. Ένας πούσι κάτω να το σκοτώσω. Oh, hell no! Εκάτ! Μαλάκα, μα το Θεό. Ρε μαλάκα, μα το Θεό, έτσι. Πόσο live! Πόσο ζωή Ρε είχε! μαλάκα, η κατάνα είναι one shot kill, γαμώ. Κοίτα εδώ, εσείς έρχεστε εδώ, δεν ξέρω αν έρχομαι εγώ. Φέρετε τα πράγματα μου και ελάτε. Πάρετε το αμάξι, φέρετε τα πράγματα μου και ελάτε, μαλάκα, εσέλα, βαριέμαι, δεν ξέρω να πηγαίνω εδώ εκεί κάτω. Πού είσαι? Στο Starlord, στο πώς λέγεται. Στο Strafloch, στην πόλη που μας βρήκατε. Έλα ρε μαλάκα, είσαι πολύ κοντά. Δεν πειράζει, εσείς θα έρθετε, να μάθετε με Λοιπόν, έρχομαι να σε πάρω με τα αμάξι και σε φέρνω εδώ. Μαλάκα, εγώ φεύγω, δεν μπορώ, σε φοβάμαι, να με σκοτώσεις. Έλα εδώ. Έλα, εντάξει, έλα. Επειδή φεύγεις το κάνω. Έλα, εντάξει, είμαι ακίνητος. Ψεύτη. Πάμε. Shit. Κάτσε. Με έχουν ιδέα τα ζάμπι τώρα και με κυνηγάνε, μπράβο. Κάτσε να στρίψει, vroom. Πάμε. Ρε, πού είναι το Με στάθμο? κυνηγάνε όλα τα ζάμπι και δεν έχω με τι να τα σκοτώσω. Αριστερά. Κάντε γρήγορα, παιδιά. Πού είσαι? Ένα situations here. Στο Staffroll, εκεί που με βρήκατε εμένα και τον Πελοπίδα πριν. Έλα, εγώ κάθομαι στο πίσω κάθισμα, στοχεύω. The fuck? Σκότωσα όλα. What the fuck, θα πέσουμε στη θάλασσα. Πού είσαι ρε παπάρα? Τον βλέπω. Πού είστε εσείς? Να, drift. Έλα, έρχομαι εκεί που είστε. Oh shit, με κυνηγάει ζάμπι, παιδιά, βοήθεια. Μένετε εκεί που είστε. Βοήθεια. Πού πάτε, γιατί κάνετε τον κύκλο? I need help. Έλα ρε, μην τελειώσουν τα καύσιμα. Τέλειωσαν. Really, nigga? Αλήθεια. Το fuel που είχα, τι το κάνατε? Το έχω πάρει. Αυτός το έχει, πήγαινε γέμισέ το. Βοήθεια. Τον βλέπω, κοίτα το γυμνό.
να Μάκης, θα μου δώσει τα πράγματά μου. Δεν τα πήραμε. Θα μου δώσει τον πατσόνι. Δεν τα πήραμε. Δεν τα πήραμε, αφού δεν είχαμε. Φύγε από τη μέση, ρε. Φύγε. Ωραίος. Και τι, δεν έχω τίποτα εγώ τώρα. Θα πάμε πίσω και θα τα πάρουμε, ρε. Κάτσε γεμίσω το full gas. Ναι, μπορεί να έχει γεμίσει κιόλας. Έχω παντού σοκολάτες πάντως, θέλετε? Τι σοκολάτες ρε μαλάκα, λερώθηκε με σοκολάτα εννοείς? Όχι, βρήκα σοκολάτες κάτω και τις πήρα. Τις τρώω όλες τώρα, για κανένα λόγο. Βασικά πρέπει να τις κρατήσω. Ελάτε. Τώρα ρε βλάκα γεμίζω, περίμενε. Οκ. Μαλάκα Φανούρης είναι χαζός ρε, δεν υπάρχει. Υπάρχει κάνα ρούχο εδώ πέρα, τριγύρω. Να ένα. Παίρνω τα αμάξι και φεύγω, γεια. Το πέρασες. Γεια. Είναι στην πόρτα μου. Πελοπίδα, έχεις κανένα έξτρα ρούχο? Ελάτε εδώ ρε βλάκες, ελάτε εδώ, ελάτε εδώ. Να τα πάρε μπαλακλάβα. Ω, την μπαλακλέβες τι θέλω. Τις μπαλακλέβες τι θέλω. Την πήρες εσύ? Όχι, εσύ την πήρες. Πού είστε ρε? Ερχόμαστε. Εδώ είμαστε. Πάμε στο αμαξάκι. Πού είστε? Βρου. Εγώ μπήκα μέσα. Ένα ζόμπι. Εν τω μεταξύ, αλήθεια δεν πήρε τίποτα από τα πράγματα. Εκεί πάμε τώρα, να τα πάρεις. Να τα κόρνα. Άκου μαλάκα, δεν τα πήρες. What the fuck? What the fuck? Τι Πελοπίδα, αυτό το σπιτάκι άνοιγε. Όχι ρε μαλάκα. Έτσι θα το φτιάξουμε και εμείς στο σπίτι μας, θα το βάλουμε jail doors και δεν θα πάμε να σκοτώσει κανείς. Έχω jail doors. Όχι, είχα, αλλά με σκότωσε ο Ιάκωβος. Τις έχω πάρει. 14. Α, ωραία, εντάξει το. Πάμε, έλα, ήμουν να με σκοτώσεις στην άλλη πλευρά. The fuck? Ιάκωβε, άμα έχεις grenade, πέτα το μία μέσα στο σπιτάκι, θα σπάσει η πόρτα αυτή που κλείνει το σπιτάκι, άμα ξέρεις. Και εδώ σταμάτησες, αλήθεια? Ναι, πού να το βάλουμε, να το κάνουμε. Φυγέτε ζόμπια! Σκοτώστε τα λίγο, μην πυροβολήσω. Τα πυροβόλησα ήδη εγώ. Μαλάκα τρελάθηκα το fuck ζώο, you. θα σπάσει. The fuck? Oh fuck. Περνάω από μπροστά σου, με σκοτώσεις. Α! Έλα εδώ, δεν είναι τα πράγματά σου. Κάλυψε με λίγο. Δεν έχω Just cover me. Μου τέλειωσαν Πίσω σφαίρες. σου, αυτά. Βγαίνει το κατάνα. Αυτό που έπεσε. Πίσω σου! Το ξέρω, δεν έχω και σφαίρες, πρέπει να κάνω reload. Μη με κατάνα. Τώρα κυνηγάνε εμένα! Ωραία, ελάτε! Έχει φάση! Τα dressing μου θέλω, αυτό θέλω. Βρήκα GPS! Αυτό θέλω. Κάτσε. Εγώ κοιτάκι θέλω. Περιμένετε λίγο ρε να τελειώσω εδώ το βιντεάκι. Γιατί κουράστηκα. Αυτό ήταν το gameplay για σήμερα. Πείτε μου αν θέλετε να ξαναπαίξω Unturned. Ωραίο game είναι, έχει φάση. Εδώ ξανασκοτώσουμε για τελευταία φορά το Φανούρι. Φανού. Τι? One shot. Όχι! Δεν μπορεί να τρέξει, είμαι ανάπηρος. Αυτό το βιντεάκι για σήμερα. Πείτε μας σας άρεσε στα comment. Κάντε subscribe, δεν είναι subscribe. Ευχαριστώ όσοι είναι subscribe μέχρι στιγμής. Μην το κάνετε. Κάντε like. Έλα, το θέλει το server. Έλα, κάντε like και το server. Κοιτάξτε κάτω στο description. Περίμενε, μην κλείσεις. Δεν το κλείνω Να, ακόμα. έτσι θα κλείσει το βίντεο. Δεν μ' άρεσε, θα το κλείσω έτσι. Έλα εδώ. Άγιε, fuck you. Έλα εδώ. Έχω shotgun. Ναι, κρύβεται. Λοιπόν, κλείσει το βίντεο, εντάξει. Ναι, εντάξει, αυτό. Κοιτάξτε κάτω στο description για το link για τα γαμάτα παιχνίδια στο site και για το Facebook γιατί κάνω ακόμα το Q&A. So, see you next time, guys.